Σήμερα, παιδιά, θα πάμε σε ένα ποιητή που δεν ήταν του σαλονιού, αλλά ήταν του λιμανιού. Κυριολεκτικός. Ήταν ναυτικός και έζησε τη ζωή του στα καράβια. Ήταν γνωστός και ως Μαραμπού και δεν έγραφε για ρομαντικές βόλτες στη θάλασσα, αλλά για τη σκληρή πραγματικότητα των ναυτικών, τη ζωή τους, τους έρωτές τους, τη μοναξιά τους. Ένα ποιητή που κατ' ουσίαν δεν είχε γραφείο. Φυσικά μιλάμε για τον Νίκο Καβαδία που έχουμε πει πολλά ποίηματα και θα πάμε στις προσευχές των ναυτικών που είναι φυσικά θα είναι σε ελεύθερη απόδοση, εμπνευσμένο γενικότερα από την ποίησή του για να μην μας την πούν οι φιλόλογοι. Θα τις προλάβω. Προσευχές των ναυτικών. Θάλασσα, θάλασσα, πικρή θάλασσα. Μην την πιστεύεις, αδελφέ, τη θάλασσα. Είναι γυναίκα. Σε χαϊδεύει τώρα. Σε φυλά. Σε ναμουρίζει. Και ύστερα σε πνίγει. Και το καράβι, αδελφέ, το καράβι δεν είναι σπίτι. Είναι φέρετρο. Και εμείς οι ναυτικοί είμαστε πεθαμένοι που ταξιδεύουμε. Πάμε να το πούμε και με δικά μας στιχάκια. Λιμάνι ψάχνεις πια να αράξεις, στεριά τα πόδια σου ναύρων. Της θάλασσας πικρή η ζήση, σαν έρωτος μεθύσι, που σ' αδειάζει την ψυχή και μοναχός αφήνει, σε μια ξηράν αφιλόξενη. Γεια σας.